Προστάτης. Ένας σημαντικός αδένας για τον άντρα που μπορεί να μετατραπεί σε επικίνδυνο από μία ηλικία και μετά. Δυστυχώς ο καρκίνος του προστάτη πλέον είναι ο πιο συχνός καρκίνος που εμφανίζεται στους άντρες, ξεπερνώντας ακόμα και τον καρκίνο του πνεύμονα. Είμαι ο Δ. Κωνσταντίνος Λεντάρης, χειρουργός ουρολόγος με 20ετή εμπειρία σε περιπτώσεις καρκίνου του προστάτη σε ό,τι αφορά τη διάγνωση και τη θεραπεία. Κάθε άντρας μετά τα 50 ή ακόμα και τα 40, αν υπάρχει κληρονομικότητα, πρέπει να παρακολουθεί τακτικά τον προστάτη του σε συνεργασία με τον ουρολόγο. Αρχικά με μία εξέταση PSA ή και δακτυλική εξέταση και στη συνέχεια, αν υπάρξουν ύποπτα ευρήματα, με μία fusion βιοψία προστάτη που θα ξεκαθαρίσει την κατάσταση με απόλυτη ακρίβεια. Κλείστε τώρα ένα ραντεβού για τον έλεγχο του προστάτη σας, γιατί ελέγχοντας τον προστάτη σας προστατεύετε την υγεία σας.